Ευχαριστώ, κύριε Κάπα. Θέτουμε εξ αρχής το ζήτημα, το οποίο ήδη αναφέρθηκε, δόθηκε συγκεκριμένη απάντηση και από τον Δήμαρχο, ότι δεν είναι δυνατόν για να είμαστε και ένα σοβαρό Δημοτικό Συμβούλιο και να εκφράζουμε μια ολοκληρωμένη, δομημένη άποψη σε μια τιθέμενη εισήγηση, πόσο μάλλον σε ένα τέτοιο ζήτημα, να λαμβάνουμε την εισήγηση στις 5 και 1 στο email μας, όταν το Δημοτικό Συμβούλιο ξεκινάει 6,5 ώρα. Εγώ διάβασα την εισήγηση κατά τη διάρκεια των τοποθετήσεων των Δημοτικών Συμβούλων και του Δημάρχου. Ένα ζήτημα. Δεύτερο ζήτημα. Την προηγούμενη φορά που τέθηκε αντίστοιχο θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο ήταν παρόν και το Σωματείο Εργαζομένων του Δήμου Βρυλισσίων για να εκφράσει οργανωμένα και θεσμικά την άποψή του. Κάτι το οποίο σήμερα αντικειμενικά δεν θα μπορούσε να γίνει ακριβώς λόγω του χρόνου που δόθηκε στη δημοσιότητα και στους ίδιους τους Δημοτικούς Συμβούλους η συγκεκριμένη εισήγηση. Παρόλα αυτά και διαβάζοντάς την αυτά τα 45-50 λεπτά που συζητάμε το συγκεκριμένο ζήτημα, εγώ ως εκπρόσωπος επικεφαλής λαϊκής συσπήρωσης, χωρίς να έχω κανένα αντιπισημικό μένος, ούτε αντιπισημιστικό μένος, ούτε να εστιάζω τα προβλήματα της πόλης ότι προέρχονται από τον οποιοδήποτε δήμαρχο, είτε λέγεται τώρα Γιάννης Πισημίσης, είτε λεγόταν ξένος Μαγιωτογιάννης και εδώ ο φίλος Βαφιάδης κτλ. Στο εξής. Γράφει η ίδια εισήγηση. Να το κλείσουμε το μαγαζάκι, δημότες και δημότισσες των Βρυλισσίων, για να καταλάβουμε σε τι αθλιότητα έχει οδηγήσει το κράτος με την υποστελέχωση και την υποχρηματοδότηση τους Δήμους. Και να καταλάβουμε όλοι και να διαπιστώσουμε αυτό που καλοπροαίρετα λέμε, ότι θέλουμε την τοπική αυτοδιοίκηση που την νιώθουμε και την ακουμπάμε στο πλάι του λαού. Καραμπινάτη διοίκηση έχουμε, μακρύ χέρι του κράτους, που παλεύει ή όχι, ανάλογα και ποια είναι η διοίκηση, να ανταπεξέλθει τις καθημερινότητες. Ακούστε όλες και όλοι τι γράφει. Για τους παραπάνω λόγους είναι προφανής η αδυναμία του Δήμου να ανταπεξέλθει με ίδια μέσα και προσωπικό στις υποχρεώσεις που απορρέουν από τις αρμοδιότητες που οφείλει να ασκεί. Δηλαδή, την όπως πρέπει, δεν λέω ριζική, όπως πρέπει καθαριότητα του Δήμου. Αυτό εδώ είναι παραδοχή ενός τεράστιου προβλήματος. Και τι κάνουμε? Αυτό συζητάμε σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τι κάνουμε? Για εμάς το δίλημμα που θέτει η διοίκηση, ιδιωτικοποίηση χάος, πισημίσεις βρώμα, είναι μεγάλο πρόβλημα. Είναι ένα άλλο αυτό που λέει κλασικά το κουκουέ ψευτοδίλημμα. Γιατί είναι ψευτοδίλημμα? Δεν είναι πισημίσεις βρώμα, ούτε ιδιωτικοποίηση χάος. Είναι ένας οργανωμένος Δήμος, ο οποίος πρέπει να γνωρίζει και τα προβλήματά του, να βάλει τη στοχοθεσία του, την οργάνωσή του και να διεκδικήσει όλα αυτά που πρέπει, πρώτα και κύρια με προσωπικό και μηχανήματα. Γιατί ένας Δήμος τι κάνει? Αξιοποιεί το προσωπικό του και θέτει το εξής θέμα. Κοιτάξτε τώρα τι υπόθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο, στις ερωτήσεις που κάνανε οι Δημοτικοί Σύμβουλοι. Έχουν φύγει με συνταξιοδότηση 45 εργαζόμενοι, θα φύγουν άλλοι 10 μέχρι το Δεκέμβρη, σύνολο 55, και έχουμε ζητήσει να έρθουν 32. Προκύπτει δηλαδή αυτόματα ένα κενό 23 ανθρώπων, οι οποίοι δεν θα υπάρχουν ακόμα και όταν γίνουν αυτές τις προσλήψεις στο μόνιμο προσωπικό του Δήμου. Άρα αυτό που συζητάμε, ότι η σύμβαση ήταν μέχρι 31 Δεκάτου του 2026, αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή τη στιγμή ένας Δήμος είναι τόσο πολύ υποστελεχωμένος που δεν μπορεί να λειτουργήσει. Το ζήτημα, επομένως, δεν είναι ζήτημα διαχείρισης. Το ζήτημα είναι βαθιά πολιτικό, όχι ιδεολειπτικό. Δεν έχει να κάνει με το άμα το κουκουέ γουστάρει ή όχι ιδιωτικοποίηση, γιατί οποιαδήποτε ιδιωτικοποίηση έχει και τα αποτέλεσματά της. Και αυτό έχει να κάνει με την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών, έχει να κάνει με την αύξηση των παρεχόμενων των ίδιων υπηρεσιών, των ανταποδοτικών τελών για υπηρεσίες που ο ίδιος ο λαός έχει πληρώσει και ξαναπληρώνει και αυξάνονται, και σε ηλική πληρώνουμε για να έχουμε τι? Υγεία δεν έχουμε, παιδεία δεν έχουμε, πρόνοια δεν έχουμε, κοινωνική ασφάλιση δεν έχουμε, καθαριότητα στους Δήμους δεν έχουμε, ιδιωτικοποίηση και εκεί. Όχι. Αυτό για μας είναι η συζήτηση που θέλουμε εμείς να κάνουμε, χωρίς να κρίνω καθένα και καθεμιά το τι προτάσει ως το διακύβευμα.
Εμάς δηλαδή δεν είναι ιδιοληπτικό να λέμε καμιά εμπορευματοποίηση, ιδιωτικοποίηση υπηρεσιών καθαριότητας και να διασφαλίζει ο δημόσιος χαρακτήρας. Γιατί αυτό ζημιώνει και τις υπηρεσίες και τη τσέπη του εργαζόμενου λαού σε συνθήκες φτώχειας. Σε έναν κόσμο που βράζει και φλέγεται. Το αίτημα δηλαδή της αύξησης της κρατικής χρηματοδότησης προς τους Δήμους και της απόδοσης όλων των χρημάτων που παράνομα παρακρατεί και κεντρική διοίκηση αποτυπώνεται περίτρανα σε αυτό που συζητάμε σήμερα. Γιατί αυτή είναι η αποτύπωση των πλεονασμάτων που πηγαίνουν εκεί που πηγαίνουν και όχι στις λαϊκές ανάγκες. Εκεί αποτυπώνεται αυτό που λένε όλοι, ότι έπρεπε να δίνουμε στους Δήμους περίπου 9,5 δισεκατομμύρια ευρώ το κεντρικό κράτος, σύμφωνα με τους νόμους που αυτοί ψηφίζουν και έχουν αποδώσει 2,5. Αυτό πρέπει να λέμε στον εργαζόμενο λαό, στους κατοίκους της πόλης. Όταν λέμε γιατί είναι χαλασμένοι στις κούπες, γιατί δεν τις φτιάχνουμε, γιατί αργούνε, γιατί δεν έχει προσωπικό και τι πρέπει να διεκδικεί ο κάθε Δήμος για να βγει μπροστάρης σε αυτό. Και το έχουμε ξαναπεί εμείς στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εμάς ο ρόλος μας, όπως θέλουμε εμείς να είναι, ως λαϊκή συσπήρωση Βερλισίων, είναι να ανεβαίνει και το επίπεδο του κατοίκου της πόλης. Και αντιλαμβανόμαστε ότι αυτά τα οποία λέμε δεν είναι εύκολα και δεν είναι εύπεπτα. Δεν είναι εύκολα και εύπεπτα γιατί πρέπει ο άλλος να δηλήσει την πληροφορία, να διαπιστώσει ποια είναι η αιτία του προβλήματος. Γιατί αν διαπιστώσει ποια είναι η αιτία του προβλήματος, πάντοτε θα οδηγήσει ως λύση, όπως εν προκειμένου, στην ιδιωτικοποίηση μέρους αυτών των 3 υπηρεσιών που έχουμε στη παρούσα περίπτωση. Διότι για την εκτέλεση του προγράμματος οδοκαθαρισμού με τη χρήση του μηχανοκίνητου σαρόφρου, ο Δήμος διαθέτει 2 σάρωθρα, τα οποία είναι και παλαιά και έχουν και συχνές βλάβες και υπάρχει και έλλειψη των χειριστών μηχανημάτων έργου. Αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί χτες. Αυτό έχει να κάνει και το τι τεχνολογικό εξοπλισμό, μηχανολογικό εξοπλισμό έχει η διοίκηση, με ευθύνη φυσικά και των προηγούμενων διοικήσεων, γιατί είναι ένα ζήτημα διαχρονικό. Ο Δήμος διαθέτει ένα καδοπλυντήριο και καλείται να πλύνει με αυτούς 1.630 μπλε και πράσινους κάδους. Πώς λέμε μπλε και πράσινους κόκκους, γιατί αυτές οι πολιτικές είναι που μας βρωμίζουν. Οι μπλε και οι πράσινες πολιτικές διαχρονικά που έχουν οδηγήσει στη ξεφτύλα της υποστελέχωσης των υπηρεσιών και των Δήμων και θεωρείται ως πανάκια και λύση η ιδιωτικοποίηση υπηρεσιών σε όλα τα επίπεδα. Για αυτούς τους λόγους που μπορέσαμε να διαπιστώσουμε σε μια εισήγηση που ήρθε ελάχιστα πριν το Δημοτικό Συμβούλιο, η λαϊκή συσπήρωση από θέσεις όχι αρχής, αλλά συμφέροντος των πολλών και όχι των λίγων, ψηφίζει κατά. Και πιστεύω